Όμιλος Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου. Εγγράφεται το 1972 στην Ομοσπονδία Αντισφαιρίσεως Κύπρου με την επωνυμία Όμιλος Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου. Ο όμιλος αποτελεί φυσική συνέχεια του ομίλου Σαλαμής, που από το 1925 έφερε στην πόλη του Ευαγόρα την αντισφαίριση. Ο τελευταίος, μέσα από τις συμπληγάδες του Παγκόσμιου Πολέμου και του Απελευθερωτικού Αγώνα 55-59, αναγκάζεται να αναστείλει κατά μεγάλα διαστήματα τις δραστηριότητές του, πότε στο χώρο του Λυκείου Ελληνίδων και πότε στο παλιό Γασιέ, αναζητεί το χώρο που θα γίνει η μόνιμη έδρα. Εν έτη 1972. Νοτίως του ξενοδοχείου Κωνσταντία, μερικές εκατοντάδες μέτρα μακριά από τη χρυσή αμμουδιά της Αμοχώστου στην οδό Λουκιανού. Το πρώτο οίκημα στο σπίτι ιδιοκτησίας του Γενικού Γραμματέα του Ομίλου Ντίνου Παναγιώτου και ακριβώς στην απέναντι πλευρά του δρόμου τα πρώτα δύο γήπεδα παραχώρηση από το Δήμο Αμοχώστου. Πολύ σύντομα ο όμιλος αριθμεί πέραν των 110 μελών. Ακολούθησε η εισβολή και ο εκτοπισμός. Τα περισσότερα μέλη του ομίλου πρόσφυγες πια στη Λεμεσό. Το όραμα της επαναδραστηριοποίησης. Μπροστάρης ο Ντίνος Παναγιώτου με συνεργάτες μια χούφτα ανθρώπων στο Διοικητικό Συμβούλιο και την ενεργό συμβολή του Κυπριακού Οργανισμού Αθλητισμού και της Ομοσπονδίας Αντισφαιρίσεως Κύπρου δια του Προέδρου κ. Φίλιου Χριστοδούλου. Με σκληρή δουλειά ο όμιλος αναγεννάται μέσα από τις τάχτες του, αποκτώντας τα πρώτα δύο γήπεδα δυτικά της Λεωφόρου Πατήχη που παραδόθηκαν την 1η Οκτωβρίου 1982. Η κατάκτηση της κορυφής. Η επέκταση του ομίλου κατέστη δυνατή μέσα από δωρεές επιφανών αμοχωστιανών. Σήμερα ο όμιλος αριθμεί 10 γήπεδα. Το 1987 κερδίζει το πρώτο διασωματιακό πρωτάθλημα γυναικών και το 1998 επί προεδρίας Κώστα Κάσινου κερδίζει τον πρώτο τίτλο διασωματιακού πρωταθλήματος. Η συνέχεια υπήρξε σταθερά ανωδική και για 15 περίπου χρόνια ο όμιλος φωτίζει με την παρουσία του το κυπριακό τένις, κατακτώντας 10 συνολικά πρωταθλήματα. Εδώ θα κάνει τα πρώτα του βήματα ο Μάρκος Παγδατής. Διοργανώνονται με επιτυχία διεθνείς διοργανώσεις όπως το Κύπελλο Αφροδίτη και οι αγώνες μικρών κρατών Ευρώπης. Σήμερα, με 160 ενεργά μέλη και 300 παιδιά να αθλούνται στις εγκαταστάσεις του, ο όμιλος αποτελεί υπόδειγμα στο χώρο της κυπριακής αντισφαίρησης και σημείο αναφοράς των εκτοπισμένων αμοχωστιανών. Φάρος ελπίδας για επιστροφή. Πίσω στην πόλη του Ευαγόρα, τα γήπεδα στοιχειωδώς συντηρημένα βρίσκονται σήμερα εκτός της περιφραγμένης πόλης και χρησιμοποιούνται ύστερα από ένα παράξενο πι που σχημάτισαν οι κατακτητές στην περίφραξη. Το παλιό οίκημα στην οδό Λουκιανού, στην απέναντι πλευρά του δρόμου, παραμένει βουβό μέσα στην περιφραγμένη πόλη. Ο όμιλος Αντισφαιρίσεως Αμοχώστου σκούπισε το δάκρυ, σήκωσε το κεφάλι ψηλά και μαζί τη βαριά ευθύνη να αποτελεί το φάρο ελπίδας μέχρι τη μέρα της επιστροφής.